είναι εκεί έξω. Παντού γύρω μας. Μας προσέχουν. Μας προστατεύουν. Είναι φοβερό, Και πώς δεν τους έχω δει ποτέ. Το ότι δεν έχεις δει κάτι δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει. Τι έγινε, κουκλίτσα? Σαλιγκάρια που μιλάνε. Βασικά, γυμνοσάλιαγκας είμαι. Δεν έχω καβούκι, κουκλά. Από τους δημιουργούς του Ice Age και του Rio. Εσείς τώρα ποιοι είστε? Είμαστε οι Φιλένοι, προστάτες του δάσους. Δεν είμαι από αυτόν τον κόσμο. Και τι, συρρυκνώθηκες? Ναι! Σοβαρά? Ήταν μια παράξενη μέρα για όλους. Είσαι εδώ για ένα λόγο. Τα όρια δεν είναι πάντα ξεκάθαρα. Σκοπεύω να καταστρέψω το δάσος. Αν ο κόσμος μας πεθάνει, θα πεθάνει και ο δικός σας. Φέτος. Έλα, είσαι μαζί μας τώρα. Το δάσος ανήκει στο σκοτάδι. Πρώτα θα πρέπει να περάσεις από εμάς. Από εδώ! Τρέξε! Δεν μπορείς να πας πιο γρήγορα. Είναι δύσκολο όταν κρέπεσαι από τον εγκέφαλό μου. Πρέπει να βρω την κόρη μου. Εδώ κάτω! Ψάξε κι άλλο! Όζι! Όχι φυλάκια! Το μυστικό βασίλειο του δάσους. Δεν μπορείς να εμποδίσεις τη σύψη. Τι είπε ο Χάλιας? Τι? Τίποτα. Σύντομα από την Οντεόν και σε 3D.